Κυκλοφοριακή αναστάτωση από την ερχόμενη Πέμπτη μέχρι και το Σάββατο, λόγω εργασιών συντήρησης και φωτισμού στη σύραγγα Βραχασίου στη Νέα Εθνική Οδό Ηρακλείου Λασιθίου. Η κυκλοφορία θα διεξάγεται εκ περιτροπής στο ένα ρεύμα κυκλοφορίας της σύραγγας, με τους οδηγούς να καλούνται να τηρούν τη σχετική σήμανση. Θα εκτελεστούν εργασίες αποκατάσταση του φωτισμού στη σύραγγα Βραχασίου. Αυτό σημαίνει ότι τα συνεργεία θα εργάζονται μέσα στην σύραγγα όλες αυτές τις μέρες και η κίνηση θα γίνεται από τη μία λωρίδα κυκλοφορίας, θα λειτουργεί φανάρι πριν και μετά την σύραγγα και θα υπάρχει η κατάλληλη σήμανση προκειμένου να αποκατασταθεί ο φωτισμός στη σύραγγα Βραχασίου και να έχουμε και εκεί ένα άρτιο αποτέλεσμα. Στο πλαίσιο σχετικής εργολαβίας της περιφέρειας Κρήτης, ύψος 1.800.000 ευρώ, βρίσκονται σε εξέλιξη εργασίες αντικατάστασης του φωτισμού στη λεωφόρο Καζαντζίδη από το ύψος της λεωφόρου Ικάρου μέχρι τον κόμβο της Αλικαρνασσού. Οι σκουριασμένοι εστί φωτισμού αντικαθίστανται με νέους, ενώ τοποθετούνται φωτιστικά με LED. Έχουμε μία εργολαβία 1.800.000 ευρώ, από την οποία αντλούμε χρηματοδότηση ως περιφέρεια Κρήτης, προκειμένου να εκτελούνται αυτές οι εργασίες. Ό,τι χρειάζεται συντήρηση από πλευράς ασφάλειας, φωτισμού, έχει προτεραιοποιηθεί από την υπηρεσία μας. Αντικαθίστανται όλοι οι ιστοί του φωτισμού, οι οποίοι ήταν πεπαλαιωμένοι, με νέα υλικά, με φωτισμό LED για εξοικονόμηση ενέργειας και κόστους και με καλύτερη ποιότητα φωτισμού.